Diamond, βοήθαμε. Δεν έχει κανένα πράγμα, φίλε. Δεν έχω καθόλου όπλο. Απλά θα πρέπει να, πώς να το πω, να περιμένω κάπως. Έχω ιδέα. Αλλά please να πετύχει. Η ιδέα μου please να πετύχει. Να γκρεμίσω την άλλη ναι στο void. Παίζει να έπεσε και ο άλλος. Πήδα! Να. Φίλε! Η τύχη μου! Πολεμήστε. Τι κάνεις τώρα εσύ? Τι κάνεις εσύ? Και τώρα φίλε κάνω βλακίες. Φύγε, δεν παραέρουμε μαζί σου. Teamwork. Πέρα είμαστε team. Περίμενε, έχω teleporter. Δεν θα κάνω. Απλά ένα teleport. Teleport! Η τύχη μου! Έλα εδώ μαζί chicken. Περίμενε, toys ρε φίλε. Toys πήγα. Θέλω να σε αλλάξω chicken. Καταρχήν θα σε κρατήσω. Chicken. Bye bye chicken. Και άλλα chicken. Bye bye chicken. Πού είναι το αγαπημένο μου chicken? Chicken. Φίλε, πού είναι το chicken? Εντάξει, bye bye. Εγώ μπήκα. Ρε φίλε, πότε θα νικήσω μία φορά? Φίλε, πώς πάει αυτό το teleport πράγμα? Πώς μου έβγαινε? Λοιπόν, τώρα δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το teleport. Δεν μου βρήκε να μου... Περίμενε, please, να μου δώσει book. Ένα απλό βιβλίο. Άμα μου δώσει κι άλλο διαμάντι, φίλε. Golden Sword καλύτερο από το... Oh my gosh. Oh my goodness. Πού είναι το τρίτο chest τώρα? Σίγουρα θα έχει, δεν γίνεται να μην έχει. Εδώ πάνω μπορεί. Λοιπόν, πάω γρήγορα. Ανά το τρίτο. Όχι, εδώ έψαξα. Να το είχε εδώ, αλλά δεν το έχει. Anyways, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, πάμε προς τη μέση. Γρήγορα, πριν με σκοτώσει κανείς με bow. Γρήγορα, φίλε. Πάω σωστά. Φίλε, πάω λάθος. Και είναι ήδη κάποιος εκεί πάνω. Θα χρειαστεί να το σκοτώσω. Πόρε, φίλε. Πάνω είναι κάποιος εκεί πάνω. Μέση είναι εκεί. Πω, το έκανα λάθος. I messed this up. Μέση είναι εκεί πέρα και πηγαίνω στο πάνω. Γάμο τις μηχανές σου, γάμο.
Παιδιά, συγγνώμη άμα ακούγεται τόσο πολύ θόρυβος. Είναι από απ' έξω. Δεν έχει κλείσει και την πόρτα. Εντάξει, καλύτερα τώρα. Φίλε, πάμε γρήγορα πριν με κάνει shoot. Καταρχήν έχω teleport. Τι με βγάζει όλα εκεί. Ναι. Λοιπόν. Teleporter. You suck. Παίζει κανείς να μου καταστρέψει τον τέρ. Από πίσω. Και απλά όταν έρχεται έπεσε. Damn. Δεν με έχω φαγητό πάνω. Δεν έχω. Νόμιζα ότι είχα. Νομίζω θα το έχω αυτό το jump. Και χωρίς να πηδήξω. Μόνο μην είναι κανείς εδώ. Αυτό, φορά αυτό. Άμα με σκοτώσει κάποιος, πάει! Λοιπόν, μας κάνει για να φτιάξουμε τώρα ένα iron sword. Για τώρα δηλαδή. Να. Έχω wood. Δεν έχω καθόλου. Έλα τώρα ρε φίλε. Πήρε το bow. Δεν το πήρα. Είχα βλακεία. Δεν το πήρε το bow. Πάμε τώρα. Λοιπόν. Το έκανα. Δεν κατά κανείς. Όχι, δεν έρχεται. Δεν βλέπω κανέναν. Για τώρα μετράμε. Μου έδωσε πολύ φαγητό. Ναι. Παιδιά, τελικά δεν θα φτιάξουμε. Πάμε. Demon Sword, δράση. Αυτό θα το κρατήσω, θα πάρω και μερικά blocks. Φίλε, παίζει να νικήσω. Επιτέλους. Καταρχήν είναι πολύ έτσι απλώς. 2 cooked beef. Εδώ τι πάρετε παιδιά, μην τα αφήσετε ξανά στα chest. Δηλαδή τι. You've won the match. Εντάξει. Να κάνουμε άλλον έναν γύρο. Φιλέ. Δεν έκανα τίποτα. Μάλλον έπεσαν στο void. Μόνοι τους. Σίγουρο. Άστο. MLG. Τι είπα μόλις τώρα. Περίμενε. Hideo Delirious. Φίλε, τον ξέρω αυτόν. Είναι ένας YouTuber. Ένας αγαπημένος μου. Ναι. Το map μας. Λοιπόν, πάμε στο map μας. Το καλό μας το map. Θα χρειαστεί να βάλω εδώ. Η τύχη μου τη χαλάω. Γιατί τα χαλάω. Φίλε, βλέπω τους άλλους. Ναι! Τώρα την βάψατε. Έχω μπω.
Έχει και τρίτο chest. Αλλά δεν ξέρω που είναι σε αυτό το map. Έχω πάρει... Ούπι. Δεν πήρα καθόλου blocks. Δηλαδή πήγαινα έτσι σαν θέλω να πάω με jump. Θα ξαναδοκιμάσω το... Ανάτο. Glass! Δεν το χρειάζομαι. Δεν έχει τίποτα εκεί. Λοιπόν, 9 blocks. Ένας ήδη πήγε στη μέση. Ακούμπατο. 1 ώρα. Ρε φίλε. Δεν έχει bow. Εντάξει. Άλλος μόνο μην έχει. Άλλος. Γιατί τη γάμισα. Μετά τη γάμισα. Δεν με βλέπει. Δεν με βλέπει. Καταρχήν δεν είναι καν εκεί. Για να με δει. Δεν με βλέπει. Με βλέπει. Λοιπόν. Πέρα. Όχι. Όχι. Φίλε. Μου τη δίνεις στα νεύρα. Nice jump, γιατί. Παιδιά. Λοιπόν, με αυτό ήταν το βίντεο. Νικήσαμε ένα match. Δεν πειράζει, Skywars είναι κάπως δύσκολα. Γιατί όταν όμως κάνω βίντεο παιδιά, και δεν είμαι καλός, ενώ παίζω και σε όλα, πώς το λένε, και σε όλους τους γύρους νικάω. Δεν καταλαβαίνω τώρα. Λοιπόν, να μου κάνετε ένα like, άμα είστε καινούριοι, να μου κάνετε και ένα subscribe. Με ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Άντε γεια και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.